αλαφόρε τα έθνη τραβούμενον, όσουν λιέου καθήλες την επασίν, εν το σταδίο θαρρύνας των νέστορα, ούτως Άγιε μεγαλομάτης Δημήτριε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνο, δίχως οχυρωμένον ημίν τας ελεπόλης των εχθρών μητώμενων, εδόθης τας των βαρβάρων επιδρόμας καταργών και πασών των νόσων τα συμπτώματα ρηπής ακαταβλή.